Ευχαρίστησε δημόσια τις υπηρεσίες και ζήτησε συγγνώμη από τους συντοπίτες του ο Δήμαρχος Σαμοθράκης, ανακοινώνοντας ότι το νερό της χώρας πια μπορεί να χρησιμοποιηθεί προς πόση μαγείρεμα και υγιεινή. Το πράσινο φως για την καταλληλότητα του νερού άναψε απόφαση του Περιφερειάρχη, η οποία ανακοινώθηκε το πρωί του Σαββάτου. Με απόφαση λοιπόν του Περιφερειάρχη και μετά από τα αποτελέσματα τα σημερινά, τα οποία βγήκαν οι αναλύσεις και βγήκαν θετικές όσον αφορά ότι το νερό μπορεί πλέον να δοθεί προς κατανάλωση και για πόσιμο αλλά και για θέματα υγιεινής, για μαγειρική και για καθαριότητα. Θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο το περίμενε ο κόσμος με πολύ μεγάλη αγωνία. Ακόμα μια φορά εγώ θέλω να ευχαριστήσω και τις υπηρεσίες του υγειονομικού για τις αναλύσεις που γίνανε έστω και μέσα σε διάστημα το οποίο, όπως ξέρετε, σήμερα είναι εκτός ουραδίου και είναι μέρες οι οποίοι δεν εργάζουν παρόλο τα αυτό προσωπικό, δείχνοντας μεγάλη ευαισθησία όσο αφορά το θέμα της υγιεινής ή της δημόσιας υγείας. Ευχαριστώ δημόσια όλες τις υπηρεσίες λοιπόν και ζητώ μια ακόμα συγγνώμη για την ταλαιπωρία που υπέστη ο κόσμος και από σήμερα το νερό της χώρας είναι για κατανάλωση. Η απόφαση αναρτήθηκε στο διαδίκτυο στη σελίδα του Δήμου Σαμοθράκη σε μέσο κοινωνικής δικτύωσης. Αναφέρει χαρακτηριστικά ότι έρουμε τη σχετική απόφαση του Περιφερειάρχη και επιτρέπουμε τη χρήση του νερού ανθρώπινης κατανάλωσης από το δίκτυο ίδρυυσης της χώρας του Δήμου Σαμοθράκης και το επιτρέπουμε για όλες τις χρήσεις. Δεν μας έχουν δοθεί άλλες επεξηγήσεις, δηλαδή στοιχεία παραπάνω δεν μας έχουν δοθεί. Όλη η απόφαση Περιφερειάρχη ότι τα αποτελέσματα βγήκαν θετικά, το νερό είναι εντάξει και μπορεί να δοθεί προς πόση. Γίνεται λοιπόν άρση της προηγούμενης απόφασης που είχε δώσει ο Περιφερειάρχης για απαγόρευση κατανάλωσης νερού της χώρας για πόσιμο και για θέματα υγιεινής ή για μαγειρική, και κανονικά από σήμερα μπαίνουμε στην κανονικότητα όσο αφορά το θέμα του νερού. Το ζητούμενο ωστόσο, σύμφωνα με τον Δήμαρχο της Σαμοθράκης, είναι να δοθεί οριστική λύση στο πρόβλημα ίδρυυσης. Για το λόγο αυτό, όπως έκανε γνωστό, έχουν δρομολογηθεί έργα υποδομής, ενώ παράλληλα η χλωρίωση του νερού στο δίκτυο θα γίνεται με νέα σύγχρονα μηχανήματα, τα οποία έχει εξασφαλίσει ο Δήμος. Εμείς εκτελούμε κατά γράμμα αυτό που μας έχει πει σαν οδηγία. Η χλωρίωση βέβαια είναι το πιο βασικό να γίνεται, η σωστή χλωρίωση. Όπως ξέρετε, τοποθετηθήκαν καινούργιοι χλωριωτές, κάποιοι οι οποίοι είχαν προβλήματα με κάποια θέματα, τα νέα ανταλλακτικά, μπήκαν καινούργια ανταλλακτικά εξ αρχής. Γίνεται πλέον συστηματική χλωρίωση, όπως πρέπει να γίνεται με τα καινούργια ειδικά μηχανήματα που τοποθετήθηκαν. Μεν μπήκαν 8, ξανακατεβαίνει συνεργείο μέσα στην εβδομάδα να μπουν και στους υπόλοιπους οικισμούς, τους πιο απομακρυσμένους και τους αεροκατοικημένους που είναι αυτή την εποχή. Θεωρώ ότι μέσα στον Μάρτιο θα λυθεί οριστικά όλο το θέμα όσο να κάνει με τους οικισμούς για χλωρίωση του πόσιμου νερού. Νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Έχουμε δρομολογήσει και δρομολογούμε και έργα ίδρυυσης, ειδικά της χώρας, το οποίο υπάρχει ένα δίκτυο, είναι παμπάλαιο, ένα κομμάτι το οποίο πρέπει απαρχαιωμένο. Πρέπει να αλλάχτεί, και αυτό το έχουμε βάλει μέσα στις προτεραιότητές μας. Υδρομαστεύσεις, αντικαταστάσεις δικτύων σε οικισμούς. Νομίζω ότι όλα σιγά σιγά παίρνουν τον δρόμο τους.